Λοιπόν, γεια σας, είμαι ο Δημήτρης από Tarzan Gaming και σήμερα θα κάνω ένα vlog που παρόλο που έχω καιρό να βάζω βίντεο, κάνα μήνα, αποφάσισα να κάνω ένα μικρό vlog, κάπου 5-6 λεπτά, για να πω την άποψή μου σε αυτό που έγινε στην εκπομπή της Ανίτα Σπάνια, που φέραν τη Χριστιάνα Τεθάνου και έγινε ό,τι έγινε τέλος πάντων. Λογικά θα το έχετε δει και εγώ δεν το είδα στο live, απλά γιατί δεν θα βλέπα Ανίτα, γενικά είναι waste of time πραγματικά. Εθισμός είναι, δεν είναι να κάνεις μια μισή ώρα στο PC να δεις, μια μισή ώρα Ανίτα, αυτό είναι εθισμός πραγματικά. Whatever. Πήρε τηλέφωνο η γιαγιά μου πριν δω όλο το χαμό που γίνεται στο ίντερνετ. Πήρε τηλέφωνο η γιαγιά μου και που είπε: αγόρι μου, μη κάθεσαι στο PC, το είδα στην Ανίτα. Το είπε ένας κύριος του πάνω στο νοσοκομείο. Και γενικά όλη αυτή η παράνοια που δείχνει πόσο χρόνια, πραγματικά χρόνια πίσω είμαστε στην Ελλάδα και σε πολλά θέματα, έτσι, δεν είναι μόνο τα gaming, είναι και το ίντερνετ, είναι και νοοτροπίες κοινωνιών οι οποίες είναι λες και είμαστε το 1821 και πιο πίσω. Γενικά δείχνει ότι η Ελλάδα δεν ξέρω αν θα πάει μπροστά κάποτε. Αρχικώς φέραν την κοπέλα εκεί, της είπαν ότι θα γίνει μια σοβαρή συνέντευξη. Μόνο σοβαρή δεν ήταν, άθλιος ο Αλφα, πραγματικά άθλιος. Φέρανε πρώτη φορά, βλέπω σε εκπομπή, πραγματικά, να έχουν κάποιον καλεσμένο πρώτη φορά και να προσπαθούν να ξεφτυλίσουν τον ίδιο τον καλεσμένο. Δηλαδή είναι ηλίθιο, να το πω, βλαμμένο, χαζό, καθυστερημένο, τρισάθλιο, δεν ξέρω πώς να το πω, πάντως είναι brain dead να καλέσει κάποιον και να προσπαθείς να το ξεφτυλίσεις. Δεν έχει λογική, δεν υπάρχει λόγος να το κάνεις αυτό. Αλλά αρχικά και εντάξει, είπαν στη Χριστιανό ότι η παραγωγή του Αλφα τέλος πάντων θα ήταν μια σοβαρή και καλά εκπομπή. Πιστεύω ότι ήταν μεγάλο λάθος που πήγε. Δεν έπρεπε να πάει, γιατί σοβαρή εκπομπή και σοβαρή συνέντευξη με την Ανίτα Πάνια που δεν γίνεται ρε παιδιά. Τώρα θυμάσαι το ZTM. Τι να πεις δηλαδή. Μόνο άμα δεις τις εκπομπές που είχε τα παρατράγουδα, που το Ανίτα SOS είναι τα παρατράγουδα απλά σε άλλο κανάλι, το ZTM, το κουφέτο, το ένα, το άλλο, όλα αυτά φαίνεται ότι δεν θα ήταν μια σοβαρή συνέντευξη, βέβαια, λογικά. Αλλά σκεφτόμεν σίγουρα η Χριστιανό το θα προωθήσει τη δουλειά της, σίγουρα. Πήγε εκεί, πράγμα που πιστεύω ήταν λάθος, μόνο και μόνο να πας σε μια εκπομπή που παρουσιάζει Ανίτα Πάνια είναι καθαρό λάθος και must not happen, γενικά δεν πρέπει να γίνει με τίποτα. Διαφωνώ. Αλλά έγινε αυτό που έγινε, δηλαδή μπήκε η κοπέλα μέσα και με το που μπήκε την πιάσαν τα μαλλιά κυριολεκτικά, δηλαδή είδα μια Ανίτα η οποία είχε μια σνομπαρία φάση, είμαι ανώτερα από σένα, φύγε μακριά, δεν θέλω να σου μιλάω με στυλάκι, λες και είμαι δεν ξέρω εγώ τι. Είχαν έτοιμο ήδη το τηλέφωνο από τον, δεν ξέρω εγώ τι ήταν, ο δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος και οικονομικού εγκλήματος και 1002 πράγματα, ο οποίος είπε πολλές ασάφειες. Δηλαδή, νέο εθισμός, είπε ότι στην Κίνα και στην Αμερική, που κολλάει αυτό ότι άμα είναι σαν όρος στην Κίνα, δεν ξέρω που κόλλαγε, είπε ότι στην Κίνα και στην Αμερική είναι σαν όρος, υπάρχει κτλ. Δεν πάει να πει όμως ότι, όντως σίγουρα υπάρχουν κάποια άτομα ότι είναι εθισμένα. Δεν πάει να πει όμως ότι είναι η Χριστιανά εθισμένη, ότι είμαι εγώ εθισμένος ή ότι είναι οποιοσδήποτε εθισμένος. Και δεν πάει να πει επίσης ότι ακόμα και αν κάποιος είναι εθισμένος, σίγουρα θα υπάρχουν κάποιοι που είναι εθισμένοι κτλ. Πρέπει με αυτόν ακριβώς τον τρόπο να το πεις. Επίσης υπάρχουν άλλα 2.000 πράγματα που γίνεται εθιστής. Εγώ κάθε μέρα παίρνω πιτόγυρο. Είμαι εθισμένος στο σουβλάκι. Δεν είναι όλο οι εθισμός των εισαγωγικών κακοί. Το ότι απλά κάποιος πάει και κάθεται τον ελεύθερο του χρόνο σε έναν υπολογιστή δεν είναι κάτι το οποίο είναι απαραίτητα κακό. Κάθεται τον ελεύθερο σου χρόνο.
Δεν είναι ούτε εθισμός, ούτε τίποτα να κάνεις ένα χόμπι. Επιπλέον, η Χριστιανά, η οποία όλοι σίγουρα την ξέρετε, αυτό το χόμπι της το κάνει σαν επάγγελμα. Επομένως, πώς κάποιος κάθεται το 8ωρο του σαν υδραυλικός και αλλάζει βρύσες, σαν δεν ξέρω εγώ τι χίλια επαγγέλματα, και κάνει αυτό που πρέπει να κάνει στο επάγγελμά του, έτσι και η Χριστιανά παίζει games και γράφει κριτικές. Και κάνει cosplay και κάνει άλλα χίλια πράγματα, τα οποία είναι στο επάγγελμά της όμως το κάτω-κάτω. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο το κάνει αποκλειστικά για χόμπι. Έχει καταφέρει από αυτό το χόμπι να το κάνει επάγγελμα και να αποφέρει κέρδος. Επομένως, είναι και στο επάγγελμά της. Είναι ένα επάγγελμα, είναι κάτι που της αποφέρει κέρδος και σίγουρα δεν μπορεί να θεωρηθεί αποκλειστικά χόμπι από τη στιγμή που της αποφέρει κέρδος. Οπότε είναι λογικό να κάθεται και 8 ώρες πάνω από ένα υπολογιστή και να παίζει games. Ακόμα. Γιατί ακούστηκαν χιλιάδες ανακρίβειες ότι πρέπει να κάθεσαι ως 1,5 ώρα στον υπολογιστή. Οκ. Μπορούμε να συγκρίνουμε δύο άτομα. Ένας κάθεται 1,5 ώρα στον υπολογιστή, 2 ώρες στην τηλεόραση. Βασικά κάθεται 2 ώρες στον υπολογιστή, 2 ώρες στην τηλεόραση και βλέπει τηλεόραση, 2 ώρες ακούει μουσική και άλλες 2 ώρες μιλάει στο τηλέφωνο. Σύνολο 8 ώρες. Και εγώ κάθομαι 8 ώρες στον υπολογιστή, από τις οποίες 2 ώρες ακούω μουσική. 2 ώρες βλέπω αστεία βίντεο, βλέπω μάκιους, βλέπω τηλεόραση στον υπολογιστή, βλέπω οτιδήποτε στον υπολογιστή. 2 ώρες μιλάω Skype με κάτι παιδιά. Και άλλες 2 ώρες παίζω video games, μιλώντας Skype κιόλας. Δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Υπάρχει κάποια διαφορά? Δεν νομίζω. Από τη στιγμή που υπάρχει ένα PC και μπορείς να βλέπεις και τηλεόραση, να ακούς και μουσική, να βλέπεις και τσόντες, να μπορείς να μιλήσεις με την κόμενα στο Facebook που θες να ρίξεις, να μπορείς να μιλήσεις Skype, να μπορείς να βάλεις κάμερα με το μουνί από την Αγγλία, να μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Δεν παίζεις μόνο. Επομένως, δεν γίνεται να σου πει ο άλλος αυτά. Άμα τα κάνεις πάνω από 1,5 ώρα, είσαι εθισμένος. Επομένως, είναι όλοι εθισμένοι. Εθισμένος είναι και αυτός που κοιμάται 2 ώρες, γιατί κοιμάται πάνω από 1,5 ώρα και είναι εθισμένος στον ύπνο. Εθισμένος είναι και αυτός που βγαίνει για καφέ κάθε μέρα, γιατί βγαίνει για καφέ πάνω από 1,5 ώρα, είναι και αυτός εθισμένος. Και γενικά είμαστε όλοι εθισμένοι σε κάτι. Καλή φάση, ναι. Δεν νομίζω να συμβαίνει αυτό έτσι. Οκ, όταν δεν έχω κάτι να κάνω, μια μέρα θα κάτσω 4 ώρες στο PC, μια μέρα θα κάτσω 8 ώρες στο PC, μια μέρα θα κάτσω 0 ώρες στο PC. Δεν έχει σχέση εθισμένος κτλ. Απλά κάνεις αυτό που σου αρέσει. Και στο κάτω-κάτω δεν ενοχλείς και κανέναν. Δηλαδή, εγώ άμα κάτσω 8 ώρες στο PC, δεν θα ενοχλήσω κανέναν. Την επόμενη μέρα δεν θα κάτσω καθόλου, γιατί θα βγω. Μπορεί σήμερα να μην τύχει να βγω, να κάτσω όλη μέρα PC. Δεν τίθεται θέμα καμένου ή κάτι τέτοιο. Και τέλος, για να κλείσω όλο αυτό, η Ανίτα η Πάνια, σαν Ανίτα Πάνια, με όλη την παρουσία που έχει, δεν γίνεται να μιλάει για θυσμούς. Έχει άντρα τον Καρβέλα. Δεν μπορείς, εφόσον είσαι παντρεμένη με τον Καρβέλα, να μου μιλάς για θυσμούς. Γιατί να μην συγκρίνουν τώρα τον εθισμό του διαδικτύου και ότι κάθομαι 8 ώρες στο PC με τον εθισμό του κοκάκια του Καρβέλα, τον οποίο όμως κατά τα άλλα η Ανίτα δεν τον έθιξε. Ή επίσης δεν μπορεί να μιλάει για ψυχασθένεια, γιατί όλοι όσοι είναι gamers και τα λοιπά έχουν ψυχασθένεια. Δεν μπορεί να μιλάει για ψυχασθένεια. Η Ανίτα Πάνια, που στην εκπομπή της, ρε φίλε, έφερνε τον, πώς το λένε μωρέ, το βάζ τον Παρασκευά να λέει βάζ ο Παρασκευάς, και τον άλλο τον ψυχανόμορ που δεν είχε δει από αυτό στη ζωή του και έλεγε Ανίτα το θέλω, Ανίτα το θέλω, το είχα ανάγκη πολύ. Τι να πούμε, η Ανίτα σαν παρουσιάστρια αυτών των εκπομπών που έφερνε την άλλη τη Μαλάμο και έλεγε έξω από τα δόντια και το έκανε CD, να μιλήσει για θυσμό. Δεν γίνεται. Πραγματικά δεν γίνεται να μιλήσει για θυσμό και για ψυχασθένεια. Η Ανίτα η Πάνια που τσέφερε όλους αυτούς την εκπομπή της και έκανε τις συγκεκριμένες εκπομπές που είναι ασχολίαστες. Βεβαίως, εντάξει, σίγουρα μπορείς να απαντήσει η Χριστιανά. Είδα πολλούς που λέγανε «Α, μας έκανες ζήλ» και τέτοια. Ναι, σίγουρα μπορείς να απαντήσει όλα αυτά. Αλλά σκεφτείτε. Να μπείτε στη θέση της. Εσείς στη θέση της. Σας έχω καλέσει μια εκπομπή. Και σας λένε σε μένα ας πούμε, ρε μαλάκα Μίτσο, μου είπαν ότι σε θέλω Α
Στην Ανίτα την Μπάνια, πας στην εκπομπή, να σου κάνουν μια σοβαρή συνέντευξη για το stream που κάνεις και για τα βιντεάκια στο YouTube. Θα σου πω, οκ, πάω. Για να παρουσιάσεις δουλειά σου. Πήγε η κοπέλα με την ψυχολογία, με όλη τη διάθεση να παρουσιάσει τη δουλειά της. Και με το που μπαίνεις, από τη στιγμή που μπαίνεις, έχεις έναν σνόμπ και καλά παρουσιαστεί, έτσι, φάση είμαι ανώτερος, που ό,τι και να πεις, έχει την ηρωνία και σε πιάνουν από τα μαλλιά κυριολεκτικά. Με το που μπαίνεις στο στούντιο, σε πιάνουν από τα μαλλιά και προσπαθούν να σε ξεφτυλίσουν. Δεν είσαι προετοιμασμένος να το κάνεις αυτό. Άμα φέραν τη Χριστιάνα ή την οποιαδήποτε Χριστιάνα, που σίγουρα δεν θα πήγαινα άμα της λέγανε ότι θα γινόταν αυτό, και πήγαινε, θα ήταν προετοιμασμένη και θα μπορούσε να απαντήσει όλους αυτούς. Αλλά δεν γινότανε. Γιατί ήταν απρόσμενο. Και εγώ που είδα το βίντεο δεν το περίμενα να γίνει αυτό. Αλλά ναι, έχουμε 2013, είμαστε στην Ελλάδα και δείχνουμε ξανά κάθε μέρα πόσο πίσω είμαστε και με αυτή την εκπομπή. Και βασικά με το τι βλέπουν άτομα αυτή την εκπομπή και με το ότι του ηλεκτρονικού εγκλήματος, δεν ξέρω εγώ τι, και της δίωξης οικονομικού εγκλήματος είναι αυτός ο άνθρωπος που μίλησε με αυτόν τον τρόπο. Που ακόμα και τα παιδιά που είναι εθισμένα, δεν είναι ωραία να τους μιλάς έτσι. Δεν πας στον ναρκωμανί και να του πεις μαλάκα, είσαι ναρκωμανής, είσαι πρεζόνι. Δεν πας να του το πεις, γιατί δεν είναι σωστό. Και γιατί πρέπει να του μιλήσεις κάπως, ρε φίλε. Πρέπει να του μιλήσεις σίγουρα με κάποιο διαφορετικό τρόπο. Αλλά ναι, αυτός ο άνθρωπος βγήκε στην τηλεόραση, σχολίασε έτσι τη Χριστιάνα χωρίς να την ξέρει καν, και άλλα πόσα άτομα που κάθονται στο PC χωρίς να τα ξέρει καν, μας είπε ψυχασθενής, και έγινε αυτό που έγινε. Από κάθε υπάρχει link της συνέντευξης. Λογικά σίγουρα όλοι θα το έχετε δει. Αλλά για κάποιον που δεν το έχει δει, να δείτε τα καραγκιόζηλίκια της ελληνικής τηλεόρασης. Σίγουρα εντάξει, σε κάποια από αυτά ενδεχομένως δεν έχει δίκιο. Σίγουρα κάποιοι είναι θυσμένοι. Αλλά δεν γίνεται ούτε να το πεις έτσι, και γενικώς υπήρχαν χιλιάδες ανακρίβειες, τις οποίες η Χριστιάνα, σαν 20 κοπέλα, η οποία ήταν προετοιμασμένη να πάει στον Α να της γίνει συνέντευξη και να παρουσιάσει τη δουλειά της. Πράγμα που δεν έγινε. Τέλος πάντων, ήταν προετοιμασμένη για άλλα, δεν ήταν προετοιμασμένη για αυτό, οπότε δεν απάντησε και δεν ήταν προετοιμασμένη επαρκώς. Τέλος πάντων, κατά την ελληνική τηλεόραση, αυτή ήταν η άποψή μου. Μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια σας. Μια φίλη εμένα. Δηλαδή, ευχαριστώ. Η σχέση μας είναι ολοφάνερη. Θέλω, Ανίτα. Ξέρω ότι έχεις κερδίσει την αγάπη. Σε άλλη γραμμούλα. Ναι. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Αυτό είναι. Τι κάνετε? Καλά, εσύ? Θα ήθελα το Γιώργο, Ναι. που είναι 35 χρονών. Γιώργος 35 χεράκι. Με το κίτρινο που φάνε με τα ωραία δόντια. Αυτός είναι ο άντρας της ημέρας σήμερα. Μωρό μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, μωρό μου. Σαν Καλησπέρα, μπλε αγάπη μίγα μου. είσαι με αυτό το γυαλί. Σε ακούω. Τι ζητάς από μια γυναίκα? Από μια γυναίκα ζητάω να είναι άνετη, Από δύο γυναίκες τι ζητάς? περισσότερα. Μάλιστα. Όχι, Τα μία, διπλά μία. ακριβώς. Κάνω και για δύο, μα γουστάρει. Α, είσαι πρώτη. Καλά. Το όνομά σου? Το όνομά μου, Λόλα. Λόλα. Λόλα, τα θέλω όλα. Γουστάρω. μάλιστα. Λόλα, τι κάναμε? Λοιπόν, Αυτό θέλω να είσαι, σου κάνω ωραία. μια ερώτηση. Ναι. Να μου κάνεις. Την εξάτιμη στο αυτοκίνητό την έφτιαξες? Την εξάτιμη στο αυτοκίνητο? Μα δεν έχω αυτοκίνητο. Α, δεν έχει. Μάλιστα. Θέλω άλλη μια χάρη να μου κάνεις. Να μου σκάσεις Πόσες ένα θέλεις? χαμόγελο με τα ωραία δόντια. Χαμόγελο. Ναι, με τα ωραία δόντια. Μη σκάσεις χαμόγελο, μη μασίσεις, άκουσε με. Άστρο να μαθήσεις, ξέρει αυτός. Όχι, δεν θα μασίσει διότι δεν γουστάρουμε να μας λένε και να κάνουμε. Κάνουμε όταν γουστάρουμε μόνο. Δεν σοβαρά. Ναι. Πάμε όλοι λίγο πίσω. Είναι η Μαλάμο και έχω το καλύτερο δόντι. Μπορεί να είναι ένα, αλλά είναι πολύ δυνατό.